Με ακατάπαυστο ρυθμό συνεχίζεται η προέλαση των ρωσικών δυνάμεων στην κατεύθυνση του Κουράχοβο, στην οποία έχουν ήδη σχηματίσει ένα καζάνι, που σημαίνει ότι ο κίνδυνος να εγκλωβιστούν εκεί οι ουκρανικές δυνάμεις και να αποδεκατιστούν από τους Ρώσους είναι πολύ μεγάλος, ενώ την ίδια στιγμή, εκτός της σύγκλησης από δυτικά και από ανατολικά προς τον οικισμό Κωνσταντινούπολη, ώστε να κλείσει το στόμιο αυτού του καζανιού, αυτού του θύλακα, οι ρωσικές δυνάμεις συνεχίζουν να κατηφορίζουν προς το Κουράχοβο για να το αποκόψουν και να το πολιορκήσουν από όσες περισσότερες πλευρές μπορούν. Έτσι λοιπόν, όπως ανακοινώθηκε χθες από το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, οι άνδρες του ρωσικού στρατού προχώρησαν κι άλλο και έθεσαν υπό τον έλεγχό τους τον οικισμό Στεπάνοβκα, ενώ οι πληροφορίες που λαμβάνουμε σήμερα από διάφορες διαδικτυακές πηγές για την κατάσταση στην περιοχή αναφέρουν ότι ήδη έχουν ξεκινήσει μάχες Ρώσων και Ουκρανών και στον οικισμό της Ηλίνκα, όπως επίσης και στον οικισμό Μπερέστκι που βρίσκεται παραδίπλα, με το ρωσικό στρατό να φαίνεται ότι μέσα στις επόμενες ώρες, θα τολμήσουμε να εκτιμήσουμε, να καταλαμβάνει και τους δύο αυτούς οικισμούς, φτάνοντας στις όχθες του ποταμού Βόβτσα και έτσι να έχει πια πάρει τον πλήρη έλεγχο όλων των εδαφών που βρίσκονται βορειοανατολικά του Κουράχοβο. Φυσικά η ρωσική επίθεση συνεχίζεται κανονικά από τα ανατολικά, με τους Ρώσους να σφυροκοπούν τους Ουκρανούς με όλα τα μέσα που διαθέτουν, χωρίς να δείχνουν κανένα έλεος, θέλοντας να τους οθήσουν σε άταχτη υποχώρηση, εφόσον η Ουκρανική διοίκηση δεν δίνει εντολή για να πραγματοποιηθεί μια κανονική υποχώρηση. Και αυτό γιατί γενικά η κατάσταση στα μέτωπα είναι από άσχημη μέχρι εντελώς καταστροφική. Κάτι που δεν το λέμε εμείς, αλλά ο ίδιος ο Ουκρανός πρόεδρος Βολοντίμιρ Ζελένσκι, που σήμερα στη συνέντευξή του είπε ότι σε κάποια σημεία των μετώπων η αναλογία των Ουκρανικών με τις ρωσικές δυνάμεις είναι 1/8. Ένας Ουκρανός για 8 Ρώσους στρατιώτες, οπότε μην ακούγεται σε κανέναν περίεργο που πιστεύουμε ότι οι Ρώσοι θα φτάσουν σε λίγες ώρες στις όχθες του ποταμού Βόβτσα, αλλά καλύτερα να αναρωτιέστε πώς δεν έχουν φτάσει ακόμα στην πρωτεύουσα Κίεβο.